Γεια, λαλούμε Γιώργο. Τούτο είναι το πρώτο μου vlog και είμαι kind of a noob. Ζω στην Κύπρο, για να ξέρετε απλώς. Είμαι κανονικός Κύπρεος και τώρα που είμαι YouTuber θέλω να γίνω κανονικός YouTuber. Λαλούμε Γιώργος Λουλή, το επίθετο μου. Και ένας μαλάκας. Μοτοσυκλέτα. Ζω σε Βορκό, στη Μονή, τη Λαβομπουρκό, στην Κύπρο, στην Ευρώπη. Και από εδώ ένας μουρμούλης φίλος μου που ήθελε να τέγια πολλά να του κάνω ένα βίντεο για εκείνο, αλλά και το πρώτο vlog και το βίντεο μαζί. Και από εδώ λαλούν τον Ιβάν Κονάρη. Θα το βάλω κάπου εδώ μες στη φάτσα μου ή κάπου αλλού. Και κάποιες μοτοσυκλέτες. Δεν ξέρω. Κάτι έγινε. Όχι, ποιος παίρνει μοτοσυκλέτα. Ναι, πώς το άλλο. Στα μέσα. Και εδώ λαλούν τον Ιβάν Κονάρης. Μπορεί να βάλω στο description. I think so in the description, στο link down below. Είναι κάτω από το βίντεο μου, αν δεν ξέρετε. Και σας παρακαλώ να το κάνετε subscribe στο Ιβάν του Κονάρη. Να βάλω ξανά εδώ κάτω pop-up. Μπορεί στη φάτσα μου, μπορεί κάπου εδώ κάτω. Καταλάβατε. Σας παρακαλώ να του κάνετε subscribe, like και να δείτε κανένα βίντεο. Και τέλος, πριν να πάω στο φίλο μου τώρα, παίξουμε με το λάπτοπ μας. Είμαστε gamers. Να παίξουμε με το λάπτοπ μου. Τριάδα τώρα, 8:30 ώρα. Είμαστε κοντά γείτονες, πόνο του χέρι μου. Και από εδώ, σας παρακαλώ, αν μπορείτε, να κάνετε like και subscribe. Και αν δεν μπορείτε να το κάνετε τούτο, πάνετε τώρα, κάνετε ένα account, κάνετε μου subscribe, like και σας παρακαλώ τουλάχιστον να δείτε το βίντεο για να πάρω κάποια views. Okay, ευχαριστώ, bye.